Φίλοι και φίλες του Άμπολα Sport, καλησπέρα σας. Η εκπομπή σε κάθε γωνιά της Αθήνας με τον Τάσο Ζαφυρίου είναι και πάλι κοντά σας. Σήμερα είμαστε στο γήπεδο του Κερατσινίου και έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας έναν έμπειρο σκόρερ όλα αυτά τα χρόνια στα γήπεδα. Ήταν τελευταία στον Άταλο και ήρθε τώρα στο Κερατσίνι για να βοηθήσει την ομάδα στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Φυσικά αναφερόμαστε στο Μανώλη Λίγκο. Μανώλη, καλησπέρα. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για τα όμορφα σας λόγια. Είναι η αλήθεια ότι ευχαριστώ πολύ. Σκόρερ τόσα χρόνια. Να είστε καλά. Να ξεκινήσω, Μανώλη, πώς ήταν όλο αυτό το χρονικό διάστημα με τη διακοπή του πρωταθλήματος της Α κατηγορίας ΕΨΑ, όπου ήσουν με τον Άταλο, μέχρι να ξαναρχίσεις. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ την ομάδα του Άταλου, που κατάλαβε ότι αυτό το πράγμα μας λείπει πάρα πολύ. Από ό,τι φαίνεται, τα αθηναϊκά πρωταθλήματα και όλα τα τοπικά πρωταθλήματα δεν θα ξεκινήσουν. Και επέλεξα να έρθω εδώ στη γειτονιά μου να βοηθήσω κι εγώ με όλες τις δυνάμεις στην ομάδα να παραμείνει στην κατηγορία. Σίγουρα ήταν πολύ δύσκολο αυτό το πεντάμινο, θα έλεγα. Ένας άνθρωπος που είσαι μαθημένος να είσαι κάθε μέρα στο γήπεδο. Ναι, και πλέον σε μια ηλικία που θέλουμε περισσότερο να το ευχαριστηθούμε. Είμαι τώρα που είμαι στα 37. Θέλω αυτό το πράγμα όσο μπορώ ακόμα να το ευχαριστηθώ, να το γευτώ, να πιω και το τελευταίο ποτήρι σε αυτό το κομμάτι που λέγεται αγωνιστικό. Γιατί μετά, εντάξει, θέλω να πιστεύω ότι σε κάποιο άλλο πόστο θα ακολουθήσω. Θα παραμείνει στον χώρο του ποδοσφαίρου. Σίγουρα θα παραμείνω. Αυτό τώρα δεν ξέρω ακριβώς τι θα κάνω. Σκέφτομαι τώρα 2 μήνες εδώ πέρα να πάνε όλα καλά, να παραμείνει η ομάδα στην κατηγορία. Του χρόνου, εντάξει, ελπίζω ότι θα αγωνιστώ και του χρόνου και βλέποντας και κάνοντας υγεία να έχουμε βέβαια. Αλλά όπως και να το κάνουμε, τα χρόνια περνάνε και πρέπει να σκεφτόμαστε σιγά σιγά και το μέλλον. Πώς είναι εδώ οι πρώτες σου μέρες στο Κερατσίνι με την ομάδα? Εντάξει, είναι γνώριμα τα λιμέρια, γιατί είμαι εδώ της γειτονιάς και εγώ ούτως ή άλλως. Ο κύριος Χατζηδονίου. Ο κύριος Χατζηδονίου τον γνωρίζω χρόνια και έχει κάνει μια προσπάθεια εδώ πέρα με τον κύριο Αποστόλου να διατηρήσουν την ομάδα στα σαλόνια της ΓΑΜΑ Εθνικής. Εντάξει, το Κερατσίνι είναι μαθημένο ούτως ή άλλως τόσα χρόνια σε αυτές τις κατηγορίες και όχι στο τοπικό. Πιστεύω ότι θα καταφέρουμε το στόχο μας και είναι πολύ δύσκολο. Νομίζω ότι η ομάδα μέρα με τη μέρα βρίσκει τα πατήματά της και θεωρώ ότι θα παραμείνουμε είτε εύκολα είτε δύσκολα στην κατηγορία. Είναι επαρκές το χρονικό διάστημα, Μανώλη, μέχρι την επόμενη εβδομάδα για να προετοιμαστούν οι ομάδες? Όχι, φυσικά δεν είναι. Και δεν λέμε ότι θα υπάρχει ανετοιμότητα, ότι δεν θα παρουσιάσουμε κάποιο όμορφο θέαμα, αλλά σίγουρα και όσον αφορά το κομμάτι των τραυματισμών, βλέπουμε και στη Β' Εθνική τι γίνεται. Είναι πολύ δύσκολο, αλλά ισχύει για όλες τις ομάδες. Δηλαδή δεν είναι δικαιολογία, αλλά ισχύει για όλες τις ομάδες. Ποιος θα είναι ο στόχος του Κερατσινίου, Μανώλη? Αυτή τη στιγμή, έτσι όπως είναι ο όμιλος, νομίζω ότι ο στόχος είναι να παραμείνει στην κατηγορία και από εκεί και πέρα ότι καλύτερο έτσι. Αυτή τη στιγμή, από ό,τι ξέρω, πέφτουν 4 ομάδες. Αν θα αλλάξει κάτι, δεν το γνωρίζω αυτή τη στιγμή, αλλά θα πρέπει να αποφύγουμε αυτό. Ουσιαστικά είναι η ολοκλήρωση του πρώτου γύρου. Του πρώτου γύρου, ναι. Βλέπετε ότι είναι περίεργη η κατάσταση, αλλά δεν πρέπει να διαμαρτυρόμαστε. Τουλάχιστον επιστρέφουμε σε αυτό που τόσο πολύ αγαπάμε. Μανώλη, τα γκολ τα μετράς? Έχεις μετρήσει συνολικά πόσα γκολ έχεις πετύχει στην πορεία σου μέχρι τώρα? Να σας πω την αλήθεια, δεν τα έχω μετρήσει. Ίσως να το κάνω αυτό όταν σταματήσω κάποια στιγμή. Σίγουρα είναι πολύ σημαντικό, αλλά δεν είναι το μοναδικό στοιχείο. Θα ήθελα να μετράω περισσότερο τις νίκες και τα τρόπαια. Και σε δεύτερο, τρίτο και τέταρτο χρόνο, ναι, ίσως να μετρήσω και τα τρόπαια. Εάν σου έλεγα, Μανώλη, σε όλη σου την πορεία να μου ξεχωρίσεις 2-3 τις καλύτερες σου αγωνιστικές σεζόν ή τις πιο παραγωγικές σου σεζόν. Εντάξει, σίγουρα θα έλεγα αυτή με τον Λεωνίδα που είχα βγει πρώτος γκολ στο Ολλανδό σε όλους τους ομίλους της Δέλτα Εθνικής, το 6-7, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά σε συνδυασμό με την ομάδα, είχε βγει δεύτερη και είχε κάνει πρωταθλητισμό πίσω από την Κόρινθο. Είναι και χρονιά βέβαια που δέθηκα πολύ με τα παιδιά, γιατί εντάξει, το Λεωνίδιο είναι μια επαρχιακή κομμόπολη, θα έλεγα, και αυτά που εντάξει, είναι πολύ δύσκολο να βρεις πράγματα να κάνεις, και όμως εμείς βρήκαμε, δεθήκαμε, είχαμε πολύ καλή ομάδα. Αυτή θα έλεγα κυρίως. Και τα χρόνια μου στον Απόλλωνα και στον Εθνικό θα έλεγα ήταν έτσι ιδιαίτερα και λόγω δεν συμμετέχουμε τον κόσμο. Βασικά όλα τα κρατάω, αλλά νομίζω ότι σαν πιο ιδιαίτερη θα κράταγα αυτή του Λεωνιδίου. Με όλους τους προπονητές που έχεις συνεργαστεί, με ποιους έτσι τους έχεις στην καρδιά σου, ποιον προπονητή έχεις, κάποιον, ένα-δύο προπονητές που τους έχεις στην καρδιά σου? Το καλό νομίζω πως είναι ότι δεν συνεργάστηκα πολλές φορές με κάποιον προπονητή. Με το μοναδικό που συνεργάστηκα 2
φορές θα έλεγα είναι ο Μαργαρίτης ο Χατζιαλέκης που έχουμε εντάξει μια ιδιαίτερη σχέση. Νομίζω ότι σαν άνθρωπος είχαμε έρθει πιο κοντά με αυτόν, αλλά με όλους είχα καλή σχέση και με κάποιους που δεν ταιριάζα τόσο, εντάξει δεν είμαι μαλωμένος, κρατάω τις φιλίες από το ποδόσφαιρο. Ναι, θα έλεγα το Μαργαρίτη ο Χατζιαλέκης. 1, 2, 3 γκολ τα καλύτερά σου που σου έρχονται τώρα στη μνήμη και τα ξεχωρίζεις. Δεν θα πω στα πιο επαγγελματικά μου χρόνια, θα έλεγα όταν ήμουν στην Ακαδημία του Ολυμπιακού, ξεχωρίζω μέσα στον αυτόβιο με ένα ψαλίδι που είχα βάλει. Βασικά είχα βάλει σε ένα παιχνίδι, αν δεν κάνω λάθος, 6 γκολ. Σε ένα 11-3 που είχαμε έρθει και ξεχωρίζω αυτό μου έχει μείνει έτσι περισσότερο. Σίγουρα όλα τα αγαπάω, όλα μου έχουν μείνει στη μνήμη, αλλά αυτό έτσι είναι πιο ιδιαίτερο νομίζω στο δικό μου μυαλό τουλάχιστον. Κάποιο παιχνίδι που με δικό σου γκολ κρίθηκε και ήταν καθοριστικό έτσι, το θυμάσαι ακόμα τώρα? Αν ήταν να διαλέξω ένα παιχνίδι, δεν θα διάλεγα παιχνίδι που ήταν καθοριστικό με γκολ. Θα διάλεγα δυστυχώς ένα παιχνίδι το οποίο χάθηκε ένα οπαδός του Εθνικού, στο ηρόδοτο Εθνικός, ο Κώστας Κατσούλης. Αυτό το παιχνίδι μου έχει μείνει ιδιαίτερα στη μνήμη, αλλά όχι για καλό λόγο. Δυστυχώς, αλλά αυτά μένουνε. Ήμουν παρόν σε αυτό το περιστατικό και με έχει στιγματίσει νομίζω. Όπως και όλη την οικογένεια του Εθνικού. Και από την παρουσία σου στον Άταλο, όπου και εσύ βοήθησες τον Άταλο ώστε να ανέβει έτσι στην Α κατηγορία, ναι, με τα δικά σου γκολ. Νομίζω έχει αλλάξει επίπεδο τα τελευταία 2 χρόνια, όπως και φέτος. Δυστυχώς όλο αυτό που έγινε μας έσπασε όλοι, πήγαμε δεξιά-αριστερά, αλλά ήθελα να πω ότι και πάλι να ευχαριστήσω την ομάδα που με άφησε για αυτό το δίμηνο και όλα να πάνε καλά, εντάξει στο καλοκαίρι δεν ξέρεις τι γίνεται, πώς θα είναι τα πράγματα και να ίσως επιστρέψουμε στη βάση μας, γιατί για μένα έτσι πώς ήταν το σκεπτικό μου ήταν η βάση μου πλέον ο Άταλος, γιατί είχα δεθεί διαφορετικά με τους ανθρώπους, είχα επιλέξει να κάνω κάτι διαφορετικό στη ζωή μου και εντάξει όπως είναι η κατάσταση ήθελα να συνεχίσω όμως να αγωνίζομαι και αυτή την ευκαιρία μου την έδωσε στο Κερατσίνη που είναι και η γειτονιά μου μάλιστα. Ποια άποψη σχημάτισες για το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της Αθήνας, για τα πρωταθλήματα της ΕΠΣΑ? Εντάξει, σίγουρα η Αθήνα είναι νομίζω το πιο δυνατό πρωτάθλημα μαζί με την ΕΠΣΑΝΑ, επειδή την έχω ζήσει και την ΕΠΣΑΝΑ. Νομίζω ότι είναι δύο πολύ δυνατά πρωταθλήματα. Οι διαφορές μεταξύ των δύο πρωταθλημάτων, της Αθήνας και της Ανατολικής Αττικής? Νομίζω στην Ανατολική Αττική ότι ξεχωρίζανε πιο εύκολα, ας πούμε, 2-3 ομάδες. Όχι ότι οι άλλοι ήταν σάκο του box. Απλά τώρα στην Αθήνα, όπως το δικό μας τον όμιλο, είχε μπερδευτεί πάρα πολύ η κατάσταση και δεν ήξερες από πού να περιμένεις. Δηλαδή τώρα μιλάμε ήταν 5-6-7 ομάδες που μπορούσαν να πρωταγωνιστήσουν και να πάνε για πρωτάθλημα. Στην ΕΠΣΑΝΑ ήταν 2-3-4 ομάδες που το ήξερες από την αρχή και πίστευες ότι αυτοί θα πάνε και αυτοί πηγαίνανε. Στην Αθήνα ήταν πολύ πιο απρόβλεπτη η κατάσταση. Πώς είδες τον όμιλο στον οποίο ήσουν με τον Άταλο μέχρι τη διακοπή του πρωταθλήματος? Ναι, ξέραμε από την αρχή ότι φαινομενικά ήταν ο πιο δύσκολος όμιλος και όντως αποδείχθηκε αυτό. Νομίζω ότι σιγά σιγά θα βρίσκαμε και στα πατήματά μας γιατί δεν είχαμε ξεκινήσει ιδιαίτερα καλά. Ήμασταν 5 βαθμούς από την κορυφή βέβαια. Ήταν πολλές ομάδες που διεκδικούσαν και νομίζω ότι θα γινόταν πολύ πολύ όμορφο πρωτάθλημα. Αλλά δυστυχώς αυτό σε θεωρητικό επίπεδο γιατί στην ουσία δεν θα το δούμε ποτέ. Μανώλη, τι έχεις κερδίσει από το ποδόσφαιρο? Από το ποδόσφαιρο μόνο φίλους θα έλεγα. Αυτό μένει. Αυτό λέμε κάθε φορά και το ξεχνάμε. Γιατί εντάξει, καλώς ή κακώς να σου μείνουν κάποια οικονομικά ωφέλη και σε αυτό το επίπεδο αλλά και σε μεγαλύτερο επίπεδο δεν νομίζω. Εκτός αν είσαι στον Ολυμπιακό, στο ΠΑΟΚ, στην ΑΕΚ, δεν ξέρω εγώ τι, για να πεις ότι σώθηκες οικονομικά. Σε αυτό σου μένουν μόνο οι φιλίες και κάνεις στην ουσία αυτό που αγαπάς. Δηλαδή σου μένουν τα πράγματα εντός και εκτός αγωνιστικού χώρου. Νομίζω ο ερασιτεχνισμός είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να υπάρχει, γιατί έτσι είναι ένα επαγγελματισμό. Νομίζω ο ερασιτεχνισμός είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει στο ποδόσφαιρο. Μανώλη, με την εμπειρία τη δικιά σου, θα ήθελα τη δική σου γνώμη αν θα πρέπει να λειτουργήσουν οι ακαδημίες, αν θα πρέπει να ξεκινήσουν οι προπονήσεις. Ναι. Τουλάχιστον ένα group, δεν ξέρω, σε ένα γήπεδο που είναι ένας ανοιχτός χώρος. Νομίζω από τη στιγμή που θα δοθεί το OK για να ξεκινήσουν τα σχολεία, νομίζω ότι δεν υπάρχει λόγος να μην ξεκινήσουν και οι ακαδημίες. Και μακάρι να ξεκινήσουν οι ακαδημίες, γιατί είναι πολύ δύσκολο για τα παιδιά. Είναι πολύ δύσκολο να τους επαναφέρεις σε αυτόν τον δρόμο και είναι και ιδιαίτερα ψυχοφθόρο και δύσκολο και ψυχολογικά. Νομίζω ότι αν μπορούσαν να ξεκινήσουν τώρα, να ξεκινούσαν. Βέβαια με τα απαραίτητα μέτρα, εντάξει, όπως έχουμε ξεκινήσει κι εμείς. Ωραία, Μανώλη, τι να περιμένουμε από το Κερατσίνη με την επανάληψη του πρωταθλήματος της ΓΑΜΑ Εθνικής? Το Κερατσίνη να περιμένουμε μια ομάδα η οποία και στην περίπτωση που χάσει δεν θα χάσει εύκολα με κάτω τα χέρια. Και νομίζω ότι θα το αποδείξουμε εμείς στον αγωνιστικό χώρο αυτό.
και τι να περιμένουμε από τον Μανώλη Λίγκο αγωνιζόμενος με τη φανέλα του Κερατσινίου. Το ίδιο θα έλεγα, να παλεύουμε μέχρι τελευταίο λεπτό και εγώ ιδιαίτερα και μακάρι να πετύχουμε και όσα περισσότερα γίνεται ώστε να δώσουμε βαθμούς στην ομάδα. Και ποια είναι η δική σου υπόσχεση στους φιλάθλους του Κερατσινίου? Το μοναδικό που μπορώ να υποσχεθώ είναι ότι πραγματικά θα δώσουμε και την ψυχή μας. Δεν μπορώ να υποσχεθώ κάτι άλλο. Άμα ήξερα τα πόσα γκολ θα πετύχω ή πόσους βαθμούς θα πάρει η ομάδα, εντάξει, θα το έλεγα από την αρχή και θα το πέταξα στο στοίχημα. Αλλά το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι μέχρι τελευταία στιγμή θα τα δώσουμε όλα για να πετύχουμε το στόχο μας. Ωραία. Κλείνοντας, θα ήθελα το μήνυμα του έμπειρου φορκ σκόρερ Μανώλη Λίγκου σε όλους όσους ασχολούνται με το ποδόσφαιρο. Τι θα ήθελες εσύ, Μανώλη, να τους πεις? Καλή επάνωδο να έχουμε όλοι μας, υγεία, γιατί οι συνθήκες δεν το ευνοούν τόσο, είναι πολύ δύσκολο, βλέπουμε πολλά παιδιά που χωρούν από το γήπεδο τραυματίες. Να βγει αυτό το δίμηνο όσο ανέμακτα γίνεται και όσο γίνεται να το ευχαριστηθούμε, γιατί είναι πολύ δύσκολο. Ωραία.